Πριν πάμε στο νούμερο 1, κάτι γατάκια μας προκαλούν. Τα τελευταία χρόνια δεχόμαστε κάτι προκλήσεις από κάτι γατάκια του μπάσκετ. Μέχρι στιγμής το σκορ ήταν την πρώτη φορά που παίξαμε πρόπερση. Νικήσαμε νομίζω 6-5. Πέρσι όταν παίξαμε ήταν αποφασισμένοι ότι θα κερδίσουν το παιχνίδι, μέχρι που ο Γιάννης ο Σερβετάς έκανε. Καταρχήν πέρσι το παιχνίδι ήταν μαγικό. Έπαιξε ο Στάσης ο Παναγιωτόπουλος ενώ δεν είχε παίξει πρόβαση και τραυματίστηκε στην πρώτη του επαφή. Πριν παίξει. Είναι ο πρώτος άνθρωπος που πήγε στο νοσοκομείο πριν παίξει. Σε μηδενικό χρόνο. Περιπλώθηκε στη γραμμή του τρίποντου. Και ενώ ήταν αποφασισμένοι ότι πέρυσι να μας καθαρίσουν, εκεί στο 5-5 ήταν έτοιμοι για το 6-5 στο μονό. Παίρνει ο Σερβετάς, παιδιά, και βάζει αυτό το τρίποντο από τη γωνία, από το πουθενά. Και φέτος έρχονται αυτά τα ίδια γατάκια της εθνικής ομάδας μπάσκετ εδώ της χώρας του GBA. Έρχονται τα ίδια γατάκια και μας προκαλούν και πάλι σε έναν αγώνα μπάσκετ και φτιάχνουν και βίντεο μάλιστα. Για να το δούμε. Το έχουν ρίξει στην προπόνηση όπως είδατε και εσείς. Δηλαδή αυτοί έχουν χάσει 2 χρόνια, θέλουν και τρίτη. Χάνουν τον χρόνο τους, χάνουν το καλοκαίρι. Πείτε την αλήθεια, δεν έρχεστε για τον μπάσκετ. Δεν έρχεστε για τον μπάσκετ. Πείτε την αλήθεια. GBA, κυρίες και κύριοι, αυτή είναι η Ελληνική Μπασκετική Ακαδημία. Από τα καταπληκτικά αυτά παιδιά, από τους καταπληκτικούς αυτούς αθλητές, οι οποίοι έχουν πραγματικό ήθος και το έχουν αποδείξει συγκεκριμένοι άνθρωποι. Και γι' αυτό με χαρά μας τους στηρίζουμε και είναι μια ακαδημία που αν κάπου θέλετε, αν δείτε ο πιτσιρικά σας ή η πιτσιρίκα σας ότι έχει μια κλίση προς το μπάσκετ, είναι ότι πρέπει να πάνε στο GBA. Αλλά εδώ θα έρθουν και θα τιμωρηθούν για μία ακόμα φορά. Θα ματώσουν. Ξέρεις εσύ. Αν δεν ματώσουμε εμείς. Κυριολεκτικά.